Δεν το έχουν όλοι εύκολο να γκρεμίσουν αυτό που χτίσαν, αυτό το περίφημο comfort zone που είπες πριν από λίγο. Ονομάζομαι Ευάγγελος Κατσιούλης, είμαι ψυχίατρος ψυχοθεραπευτής. Επί του παρόντος προσπαθώ να βοηθήσω από την πλευρά μου ανθρώπους να αξιοποιήσουν το δυναμικό τους και να βελτιώσουν τη ζωή τους μέσα από το πλαίσιο της ψυχοθεραπείας. Εγώ σε βρήκα, όπως πολλοί κόσμος αρχικά σε βρίσκει, βάσει ότι έχεις δηλαδή πολύ ψηλό IQ. Δεν έχουν όλοι οι άνθρωποι ανταπόκριση στα φάρμακα τα οποία η ψυχιατρική εντός των πρωτοκόλων και των ενδείξεων προτείνει. Αλλά ξέρω διάσημους δηλαδή στο εξωτερικό που κάνουν π.χ. microdosing από διάφορες ουσίες. Δεν υπάρχει το 100% στην ιατρική, αλλά υπάρχει το 99,9%, υπάρχει το 0,01%. Έχει διαφορά τεράστια τώρα το ένα από το άλλο. Πολλές φορές ακούμε τη γνώμη των άλλων γιατί απλώς δεν έχουμε απαντήσει εμείς για τον εαυτό μας τι θέλουμε και άρα αυτό το κενό καλύπτεται από τις γνώμες των άλλων. Καλησπέρα. Καλησπέρα, Ευάγγελε. Καλησπέρα. Θα σε αφήσω, συνήθως παρουσιάζω εγώ τον καλεσμένο. Σήμερα θα σε αφήσω να κάνεις μια σύντομη παρουσίαση του εαυτού σου και θα μπούμε απευθείας συζήτηση, γιατί έχουμε αρκετές ερωτήσεις από την πλευρά μου, έχουμε αρκετές ερωτήσεις να καλύψω. Σε ευχαριστώ για αυτό, σε ευχαριστώ για το κατεξαίρεση το σημερινό. Ονομάζομαι Ευάγγελος Κατσιούλης, είμαι ψυχίατρος ψυχοθεραπευτής, Έλληνας προφανώς. Έχω το γραφείο μου στη Θεσσαλονίκη, εργάζομαι εδώ και αρκετά χρόνια στο πεδίο της ψυχοθεραπείας κυρίως. Έχω ειδικά ενδιαφέροντα με την αξιολόγηση, την εκτίμηση και αξιολόγηση ειδικών ικανοτήτων και την αξιοποίηση αυτών των ικανοτήτων από την πλευρά του καθενός για τη βελτίωση της ζωής μας. Αυτό είναι ένα ειδικό ενδιαφέρον που υποστήριξε κάποιες παλιές κοινότητες που είχα δημιουργήσει και κάποιες πρωτοβουλίες σε αναφορά με άτομα υψηλών νοητικών ικανοτήτων. Επί του παρόντος προσπαθώ να βοηθήσω από την πλευρά μου ανθρώπους να αξιοποιήσουν το δυναμικό τους και να βελτιώσουν τη ζωή τους μέσα από το πλαίσιο της ψυχοθεραπείας. Okay. Να σου πω, εγώ σε βρήκα, όπως πολλοί κόσμος αρχικά σε βρίσκει, βάσει ότι δηλαδή ότι έχεις βγει ότι έχεις δηλαδή πολύ ψηλό IQ. Έχεις δηλαδή ξεκίνησε δηλαδή να κάνω έρευνα για το άτομο σου. Έχουν γραφτεί πράγματα για αυτά. Απλώς αν μπορείς λίγο γρήγορα να κάνεις μια σύνοψη αυτό το θέμα. Δηλαδή πώς ξεκίνησε, πώς το είδες, δηλαδή η εισαγωγή και πώς δηλαδή έγινε η πιστοποίηση για το άτομο που δεν ξέρουν όλη αυτή τη διαδικασία. Ναι. Σπύρο, όπως είδες, το απέφυγα να το αναφέρω στην αρχική μου παρουσίαση. Ανέφερα μόνο τα πεδία εμπλοκής μου και διάδρασής μου με άλλους ανθρώπους, γιατί κυρίως αφορά εμένα αυτό το δεύτερο πεδίο, ενώ τα πρώτα πεδία αφορούν και τους ανθρώπους γύρω μου. Είχα ξεκινήσει όλα το 2000, όταν βρέθηκα σε ειδικές συνθήκες με λίγο περισσότερο χρόνο. Ασχολήθηκα λίγο με κάποιες δοκιμασίες έτσι, που τυχαία ήρθαν μπροστά μου. Τότε ανακάλυπτα και εγώ το διαδίκτυο ουσιαστικά. Ξεκινώντας έτσι από αστείο και, έτσι, και από απλό ενδιαφέρον, που συνεχίστηκε να είναι απλό ενδιαφέρον, δεν ήταν κάτι περισσότερο από αυτό. Το ένα τεστ έφερνε το άλλο, το ένα αποτέλεσμα έφερε ένα καλύτερο. Οπότε για μια περίοδο 2-3 χρόνων μέχρι το 2003 ουσιαστικά έκανα αρκετές δοκιμασίες, γιατί με ενδιέφερε πάρα πολύ. Οι επιδόσεις ήταν αρκετά ψηλές. Στατιστικά δηλαδή, και αυτές μπορούμε να συζητήσουμε λίγο και πώς καταλαβαίνουμε τις επιδόσεις νοημοσύνης στους ενήλικες, αν ενδιαφέρει εσάς και το κοινό. Οπότε με αυτές τις πιο σπάνιες, τις πιο υψηλές επιδόσεις πήρα και εγώ κάποιες πρωτοβουλίες να δημιουργήσω ένα δικό μου οργανισμό και κάποιες δικές μου κοινότητες, όχι γιατί έπρεπε να κάνω κάτι δικό μου, αλλά γιατί ένιωθα ότι λείπει αυτό το διαδραστικό και αυτό το σχετικά ελεύθερο πλαίσιο που εντός του οποίου ήθελα και εγώ να λειτουργήσω. Υπήρχαν προηγούμενες κοινότητες, υπήρχαν προηγούμενες προτάσεις, εντός των οποίων δεν ένιωθα όσο ικανοποιημένος προκειμένου να εκφραστώ θα ήθελα εγώ. Οπότε αυτό ήταν το νόημα, αυτή ήταν και η διαδικασία. Τυχαία θα έλεγε κανείς, εγώ μπήκα σε κάποιο συγκεκριμένο δρόμο. Προφανώς με ενίσχυσαν τα αποτελέσματα, καταλήξαν οι επιδόσεις, όπως είπαμε, να είναι αρκετά σπάνιες, στο επίπεδο των επιδόσεων που αναμένεται στατιστικά να είναι επιτεύξιμες από ελάχιστα άτομα σε πολλά δισεκατομμύρια. Δηλαδή για τέτοιο επίπεδο επιδόσεων μιλάμε. Και οι πρωτοβουλίες είχαν συγκεκριμένη αναφορά. Είχαν αναφορά του να δημιουργηθεί περιβάλλον
ανάπτυξης και καλλιέργειας, όσο είναι επιτρεπτό αυτό, ό,τι μπορούσαμε να κάνουμε, ό,τι μπορούσα και εγώ να προσφέρω, ώστε άτομα να έχουν την ευκαιρία να εκφραστούν, να συνδεθούν, να γνωριστούν και αν θες να λειτουργήσουν και αυτά τα ομαδικά δυναμικά. Δηλαδή, ο ένας να βοηθήσει τον άλλον, ο ένας να συμπληρώσει τον άλλον. Και προκειμένου να δουλέψουμε κάποια ιδέα, να δουλέψουμε κάποιο στόχο, να δουλέψουμε κάποια απάντηση σε θέματα που απασχολούν όχι μόνο τους ίδιους τους ανθρώπους που εκείνη την ώρα κάνουν κάποιο κόπο και κάποια προσπάθεια, αν θες και την ανθρωπότητα ολόκληρη. Αρκετά έτσι, ιδεαλιστικό θα έλεγε κάποιος και ρομαντικό, αλλά αυτό είχα υπόψη μου. Σε ένα βαθμό εξυπηρετήθηκε και έχουν προχωρήσει τα πράγματα. Ωραία. Okay. Αλλά, τι όμως είναι η δυναμική, η γνωστική ικανότητα, πώς την κρίνεις ή πώς την κρίνει γενικά όσο πιο αντικειμενικά γίνεται για να δεις ότι υπάρχει αυτό το δυναμικό που λες για να μπει σε οποιαδήποτε ομάδα μιλάμε τώρα? Η επιστήμη της ψυχολογίας εδώ και πάρα πολλά χρόνια, σχεδόν έναν αιώνα, έχει επινοήσει ένα ψυχομετρικό εργαλείο που λέγεται IQ. Αυτό είναι ένα ανθρώπινο δημιούργημα. Η ικανότητα νοημοσύνης, η δυνατότητα ανάλυσης, επεξεργασίας, λήψης αποφάσεων, προσαρμογής, επικαιροποίησης των πληροφοριών που έχει κάποιος με βάση νεότερα δεδομένα, οι γνωστικές δηλαδή διεργασίες που εμπερικλείονται στον ορισμό της νοημοσύνης δεν έχουν να κάνουν με το IQ. Το IQ είναι μια εξωτερική δοκιμασία, αν θες, σετ δοκιμασιών, προτάσεις επί της ουσίας πάνω σε δοκιμασίες νοημοσύνης, που η επιστήμη της ψυχολογίας κατά περιόδους, κατά καιρούς και με πρωτοβουλία κάποιων ειδικών έχει θεσμοθετήσει, έχει ορίσει, προκειμένου να προσεγγίσουν το πώς να αντιληφθούν, να εκτιμήσουν την ποιότητα και ποσότητα νοημοσύνης που έχει ο καθένας μας. Αν θες, έχει και μια σκοπιμότητα και να βγουν και τα γενικά στατιστικά του πληθυσμού και να μπορεί κάποιος με μια εφαρμογή μιας απλής διαδικασίας να μπορεί να έχει μια τοποθέτηση, μια άποψη και το πόσο αναλυτικός, πόσο έξυπνος, ποιες δυνατότητες επεξεργασίας έχει ο άνθρωπος απέναντί του. Έχει σκοπιμότητες, αν θες, και στην αγορά εργασίας, και όταν δίνουμε κάποια συνέντευξη για να βρεθούμε σε κάποιο πλαίσιο. Και, αν θες, μερικές φορές έχει και κάποιο νόημα όταν κάποιος ψάχνει να βρει και το ποιος είναι ο εαυτός του. Αλλά θα έλεγα, εκεί πέρα είναι λίγο πιο περίεργα τα πράγματα, γιατί φέρει ένα πολύ καλό αποτέλεσμα σε ένα τέτοιο τεστ. Μπορεί να επηρεάσει αρκετά, να δημιουργήσει αρκετή αναστάτωση στο πώς κάποιος οργανώνει τον κόσμο μέσα του. Αν θες, το συζητάμε αυτό σε λίγο. Οπότε, τι είπαμε τώρα, στην ερώτησή σου, ότι υπάρχουν δοκιμασίες νοημοσύνης προκειμένου να εκτιμηθεί νοημοσύνη, υπάρχουν συγκεκριμένοι φορείς, επίσημοι φορείς, ψυχολόγοι, ψυχομετρητές, εκπαιδευμένοι στο να εφαρμόσουν τις δοκιμασίες, που μπορεί ο καθένας να έχει μια επαφή μαζί τους και να βρεθεί σε μια διαδικασία να εκτιμήσει με επίσημο τρόπο την νοημοσύνη του. Υπάρχουν ανεπίσημοι πάρα πολλοί τρόποι. Και βασικά εκεί υπάρχει και ο πιο ουσιαστικός τρόπος κάποιος να καταλάβει τι δυναμικό διαθέτει, να δει τον εαυτό του μέσα στη ζωή του, να δει ποιες ικανότητες χρησιμοποιεί ούτως ή άλλως μέσα στη ζωή του, σε ποια παιδιά στηρίζεται προκειμένου να επιβιώσει, πώς έχει κάνει μέχρι το σημείο που δημιουργείται αυτή η απορία για το ποιος είναι και ποιος δεν είναι, πώς έχει φτιάξει αυτή τη διαδρομή, σε ποια προσόντα του έχει στηριχτεί, πώς λειτουργεί ένας άνθρωπος, ουσιαστικά να αυτοπαρατηρηθεί κάποιος. Και μέσα από τη διαδρομή μας φαίνεται σε εμάς τουλάχιστον ποιοι είμαστε και τι ικανότητες διαθέτουμε. Ναι, αλλά συγγνώμη που επιμένω, αλλά θεωρητικά όμως πρέπει να υπάρχει, δηλαδή για την ευκολία της συζήτησης, όχι με σένα, αλλά γενικά με τον κόσμο, ότι υπάρχει ένα κριτήριο. Θεωρητικά αυτό είναι το IQ, που δείχνει την δυνατότητα επεξεργασίας, όπως είπες. Είναι, να το πω έτσι, όπως είναι στο υπολογιστή, το CPU, ο επεξεργαστής, το CPU, είναι, ναι. Εγώ στο μυαλό μου το έχω δηλαδή κάπως έτσι, ξέρεις, πόσο γρήγορα επεξεργάζεσαι, κάνεις συνδέσεις και μπορείς, δηλαδή από διάφορες πληροφορίες, σύνθεση, και μπορείς να βγάλεις κάποιο αποτέλεσμα πιο γρήγορα από τους άλλους. Παρακαλώ. Εφόσον μιλάς για CPU, μην μείνεις μόνο στη συχνότητα, βάλε λίγο και την αρχιτεκτονική του chip. Okay. Άρα, δηλαδή αυτό είναι το κομμάτι, αν θες, ανατομικών προδιαγραφών που είναι διαφορετικές στον καθένα μας, και μετά προφανώς με βάση και την εκπαίδευση που έχει ο καθένας και τα ερεθίσματα, διαμορφώνεται και μια τελική μέγιστη συχνότητα, αν θες. Και όπως όμως και στους υποεξεργαστές έχουμε μια μέγιστη συχνότητα, αντιλαμβάνεσαι ότι αυτή η συχνότητα δεν είναι συνέχεια στιγμή. Δεν δουλεύει αυτός ο επεξεργαστής πάντα σε μέγιστη συχνότητα.
Αλλά μπορεί να φτάσει μέχρι κάποια μέγιστη συχνότητα. Την οποία, αν κάποιο θέλει, είπαμε, να μπει σε κάποια διαδικασία και του ταιριάζει και η δοκιμασία και είναι και κατάλληλη δοκιμασία, μπορεί να δει τη μέγιστη του συχνότητα. Ωραία. Άρα, ας πάρουμε σαν. Δηλαδή, τουλάχιστον για τη συζήτηση, ας πάρουμε ότι αυτό είναι π.χ. εξυπνάδα. Έχω την άποψη, τουλάχιστον από συζητήσει, από ταινίες, από οτιδήποτε, ότι όταν κάποιος έχει δηλαδή μια ανώτερη, ένα βαθμό εξυπνάδας ή επεξεργασίας, όπως είπαμε, υψηλό, είναι πιο δύσκολο καμιά φορά να επικοινωνήσει με την ίδια ευκολία με άλλα άτομα ή να μην βαρεθεί. Δηλαδή, κι εγώ όμως το φαντάζομαι, αν μπορώ να σκεφτώ το ίδιο πράγμα που άλλος θέλει διπλάσιο χρόνο, μπορεί να βαριέμαι να περιμένω να το σκεφτεί, να του δώσει αυτή την ικανότητα. Ή συμβαίνει αυτό, θεωρείς? Και σε δεύτερη ερώτηση, εσύ που θεωρητικά έχεις ένα υψηλό CPU, δεν νιώθεις ότι βαριέσαι όταν κάποιος σου λέει, ξέρεις, το θέμα ή το έχεις λύσει ήδη στο μυαλό σου και περιμένεις απλώς να τελειώσει αυτό που θα του πεις στη συνέχεια? Δεν θα έλεγα ότι είναι θέμα του αν θα βαρεθεί κάποιος ή αν θα κουραστεί κάποιος. Ότι οποιοδήποτε, όποιος διαθέτει κάποιο δυναμικό, μπορεί να κάνει κάποια επεξεργασία πιο γρήγορα. Δεν του δίνει κάποιο δικαίωμα. Το ίδιο από μόνο του, αυτή η δυναμική από μόνη της, δεν αξιώνει, δεν απαιτεί, δεν μας πηγαίνει αυτόματα στο ότι αυτός ο άνθρωπος, ενώπιον μιας συνθήκης που λειτουργούν με άλλους ρυθμούς και άλλες ταχύτητες οι άνθρωποι, είναι σε κάποια θέση κάπως να χαρακτηρίσει τους άλλους ή να πάρει μια θέση, να διαμορφώσει μια θέση. Αν θες, πιστεύω ότι είναι αρκετά και θέμα χαρακτήρα εκεί πέρα και προσωπικότητας. Προφανώς ο καθένας έχει τη δική του διαφορετικότητα. Άλλος είναι πιο αναλυτικός, άλλος είναι πιο επινοητικός, άλλος είναι πιο αφαιρετικός, ο άλλος είναι πιο χειρονάκτης, ο άλλος είναι πιο θεωρητικός. Έχουμε πάρα πολλές και πολλών τύπων διαφοροποίησεις μεταξύ μας. Κάποιος μπορεί να είναι λίγο πιο γρήγορο στην επεξεργασία. Ο διπλανός όμως μπορεί να είναι αρκετά περισσότερο, να του είναι πιο εύκολο να σκεφτεί εκτός πλαισίου. Μπορεί να περιμένει να ακούσει κάτι που δεν θα το περνούσε καν από το μυαλό ενός αναλυτικού ανθρώπου. Τι πάω να πω, ότι οι άνθρωποι έχουν τις διαφορές τους μεταξύ τους και αυτό που μπορούμε να κάνουμε και με τους ανθρώπους, πάντα αυτό λέμε, είναι να τους παρατηρήσουμε, να δούμε ποιος είναι ο καθένας μας. Ένας άνθρωπος ο οποίος διαθέτει υψηλή ταχύτητα επεξεργασίας, φερειπίν, ένα υψηλό IQ, αναγνωρίζει, έχει καταλάβει ο ίδιος ή του έχουν πει και άλλοι ότι έχει υψηλό δίκτυο νοημοσύνης, έχει υψηλό δυναμικό, αναλυτικό και επεξεργαστικό, μπορεί να υπερισχύει εκεί πέρα σε σχέση με αρκετούς άλλους ανθρώπους γύρω του, και αν θες εκεί πέρα να κερδίζει χρόνο. Όχι ότι χάνουν χρόνο οι άλλοι άνθρωποι, ο ίδιος μπορεί να κερδίζει χρόνο σε σχέση με το μέσο όρο του που επιλέγει ο ίδιος να ζει, γιατί και αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία, ξέρεις, έτσι, που θα βάλει ο καθένας τον εαυτό του. Και ο άνθρωπος με τις ικανότητες που θα βάλει τον εαυτό του. Δεν οφείλουν οι άλλοι να τρέξουν να το φτάσουν, ούτε και είναι και σε κάποια θέση να κουνήσει το δάχτυλο, να τους πει να τρέξουν ή να τους φέρει πιο. Να προσπαθήσει να επιδράσει πάνω τους, να τους αλλάξει, να τους κάνει κάπως αλλιώς για να του ταιριάζουν. Ο ίδιος κάπου έβαλε τον εαυτό του. Επειδή όμως ο ίδιος έχει την ευθύνη της επιλογής του που έβαλε τον εαυτό του σε ποιο περιβάλλον, επέλεξε ο ίδιος να δραστηριοποιηθεί, με ποιους ανθρώπους απέναντί του, εξ αυτού χρειάζεται προφανώς από τη δική του πλευρά αυτό το περιβάλλον να του ταιριάζει. Αν δεν του ταιριάζει, αντιλαμβάνεσαι ότι είναι δική του ευθύνη αυτού του ανθρώπου, ενδεχομένως πρέπει και να αλλάξει περιβάλλον. Τώρα, το ότι μπορεί να είναι οι διαφορετικές ταχύτητες και η αντίληψη των διαφορετικών συμπερασμάτων και των χρόνων των συμπερασμάτων, επειδή μπορεί να είναι διαφορετικό, αν θες, είπαμε, κερδίζει κάποιος χρόνο, μπορεί να τον εκμεταλλευτεί και όπως αλλιώς. Δηλαδή, από το να στραφεί εναντίον των άλλων ανθρώπων, από το να χαρακτηρίσει, από το να σμπρώξει, από το να δημιουργηθούν θέματα ή από το και να εξάγει συμπεράσματα ότι δεν μπορεί να τα καταφέρει με άλλους ανθρώπους. Αυτό το στίχημα της κοινωνικής ενσωμάτωσης είναι χαμένο. Είναι ιδιαίτερα κουραστικό και βαρετό το να έχει ανθρώπους γύρω του που όλοι μπορούν να σκέφτονται ή περισσότερο να σκέφτονται πιο αργά ή με λιγότερη ποσότητα ή ποιότητα σκέψεων σε σχέση με τον ίδιο. Θα έλεγα ότι αυτές είναι οι γενικές που ούτως ή άλλως κάνουν το μυαλό μας, το οποίο, είπαμε, βγάζει συμπεράσματα με βάση το πώς έχουμε ζήσει και το πώς καταλαβαίνουμε τη θέση μας μέσα στη ζωή. Το κάνει το μυαλό αυτό από μόνο του, αλλά και την ώρα το μυαλό μας βάζει τρικλοποδιά. Γιατί εμείς για κάποιο λόγο είμαστε σε αυτό το περιβάλλον. Εμείς χρειάζεται ούτως ή άλλως να κάνουμε τις κατάλληλες επιλογές. Άρα πρέπει να διαλέξεις το κατάλληλο περιβάλλον. Με το ίδιο σκεπτικό. Αν θέλεις, βρεθείς σε ένα άλλο περιβάλλον και να τρέχουν όλα τα μυαλά. Εκεί που βρίσκεται, αυτό είναι το περιβάλλον. Και η ερώτηση που είναι μόνο στον εαυτό του και δεν αφορά κανένα γύρω του, είναι αν εκεί πέρα μπορεί να ευδοκιμήσει.
Πολύ ωραία. Μπορείς λίγο να πεις τι σπουδές έχεις, γιατί από ό,τι ξέρω, από ό,τι διάβασα, έχεις δηλαδή σε διάφορα πεδία. Έχεις φαρμακολογία. Ναι. Ολοκλήρωσα τις σπουδές στην ιατρική στο Αριστοτέλειο το 2000. Έκανα ένα πρώτο μεταπτυχιακό στην ιατρική ερευνητική τεχνολογία πάλι στο Αριστοτέλειο. Έκανα ένα κομμάτι της ειδικότητάς μου στο Ηνωμένο Βασίλειο, στην Αγγλία, στο Λονδίνο, γιατί στην Ελλάδα υπήρχε η γνωστή, τουλάχιστον τότε, τεράστια αναμονή για να ξεκινήσουμε ειδικότητες, οπότε έφυγε ο χρόνος έτσι. Εγώ ήθελα να προχωρήσω, οπότε έκανα ουσιαστικά τη μισή μου ειδικότητα στην Αγγλία. Επέστρεψα στην Ελλάδα, έκανα την υπόλοιπη μισή. Ολοκλήρωσα δηλαδή την ειδικότητα στην Ελλάδα, στη Θεσσαλονίκη. Έκανα ένα δεύτερο μεταπτυχιακό στην φιλοσοφία στο Αριστοτέλειο και έχω και έναν διδακτορικό τίτλο. Έκανα ένα διδακτορικό επίσης στο Αριστοτέλειο στην ψυχοφαρμακολογία. Ουσιαστικά την επίδραση φαρμάκων που έχουν να κάνουν. Φιλοσοφία, ψυχιατρική, τα είπα όλα, ξέχασα τίποτα. Και η ιατρική ερευνητική τεχνολογία, το είπες. Ναι, και ερευνητική τεχνολογία. Okay. Άρα υπάρχουν κάποια συσχετιζόμενα ή και μη τόσο συσχετιζόμενα πεδία, να το πω έτσι. Στο χώρο των επενδύσεων θεωρούμε ότι αυτό δημιουργεί αλφα. Δηλαδή, όταν κάποιος είναι μαθηματικός και ψυχολόγος, συνδυάζει, δηλαδή υπάρχει ένα overlap γνώσεων που του δίνει ένα πλεονέκτημα σε σχέση με την αγορά. Θεωρείς εσύ ότι έχεις δημιουργήσει, όχι πλεονέκτημα, έχεις μια άποψη ή βλέπεις κάπως τα πράγματα διαφορετικά χάρη στις σπουδές που έχεις κάνει? Σπύρο, σε ευχαριστώ για την ερώτηση. Είναι ενδιαφέρουσα ερώτηση. Δεν λειτουργήσα τόσο στρατηγικά, αν θες, για να δημιουργήσω τα κατάλληλα assets, τα κατάλληλα προσόντα που είχαν να κάνουν με αυτό που κάποια στιγμή από πριν είχα στο μυαλό μου, γιατί ξέρεις, και εμείς στη διαδρομή επαναδιαμορφώνουμε την πορεία μας. Υπάρχουν οι άνθρωποι ενδεχομένως που το έχουν ξεκάθαρο στο μυαλό τους, που ακριβώς θα πάνε, πώς ακριβώς θα ζήσουν και το τι μπορεί να νιώθουν ότι χρειάζεται γι' αυτό. Υπάρχουν άνθρωποι που προχωράνε στη ζωή, έχουν τα μάτια ανοιχτά και επικαιροποιούν, τα φέρνουν λίγο στο εδώ και τώρα τους, το οποίο αλλάζει κάθε στιγμή. Φέρνουν τα δεδομένα, αλλάζουν ενδεχομένως οι αποφάσεις και οι δρόμοι. Δεν θα λέγω ότι είμαι ούτε ακραία και απόλυτα στη μία κατηγορία, ούτε και στην άλλη. Ότι από πριν δεν ήμουν και απολύτως ξεκάθαρος πώς ακριβώς θα πάνε τα πράγματα. Πιστεύω ότι ειδικά βασικά για να το ξεκινήσω αλλιώς, όλα αυτά τα πεδία είναι πεδία που με ενδιαφέραν. Με ενδιαφέρει πάρα πολύ ο κόσμος της πληροφορίας. Εκεί μπήκε και η ενασχόληση με την πληροφορική. Με ενδιαφέρει πάρα πολύ η ιατρική. Με ενδιαφέρει πάρα πολύ το πώς λειτουργούμε και πώς δουλεύουμε με βάση το μυαλό μας, γιατί αναγνωρίζω ότι έχει καταλυτική συνδρομή στο τι ζωή τελικά θα ζήσουμε και στο τι καταλαβαίνουμε και από αυτή τη ζωή. Η ίδια η διαχείριση του μυαλού, εξήκει τα ειδικά ενδιαφέροντα με την ψυχοθεραπεία, με την ψυχιατρική. Και από εκεί και πέρα τώρα στο κομμάτι του διδακτορικού με τις ειδικές σπουδές πάνω στην ψυχοφαρμακολογία, αν θες, εκεί πέρα ήταν και μια προσπάθεια δική μου να ανακαλύψω λίγο περισσότερα και να συνδράμω και εγώ λίγο από τη δική μου την πλευρά σε αυτόν τον κόσμο των ουσιών, των χημικών ουσιών, των ευρωδιαβιβαστών, με τις οποίες όμως λειτουργεί ούτως ή άλλως και το σώμα μας, ο εγκέφαλός μας. Έπιασα τα διαφορετικά παιδιά. Πιστεύω ότι συνθετικά, αν το δούμε και αν προσπαθήσω να σου απαντήσω στην ερώτηση, η φιλοσοφία ειδικά έχει πάρα πολύ να κάνει με αυτά που και τώρα ασχολούμαι. Όταν μιλάμε για μια ψυχοθεραπευτική παρέμβαση, αν μη τι άλλο, λέμε για μια στάση, μια φιλοσοφία ζωής και το πώς μπορεί να είναι διαμορφωμένη ήδη τυχαία και ασυνείδητα μέχρι τη στιγμή που κάποιος θα θέλει να τα βάλει κάτω να δει λίγο τι θα κάνει και πώς, αν θες, θα τη φτιάξει αυτή τη φιλοσοφία, τη θέση του ζωής, τη στάση ζωής, έτσι που να τον βολεύει πλέον. Έτσι. Όχι απλά τυχαία όπως μέχρι τώρα του τα έφερε η ζωή, τον πιέσαν οι άλλοι άνθρωποι, αλλά πλέον με συνειδητότητα και με μια ανάληψη ευθύνης για το ρόλο που έχει ο καθένας στη ζωή μας, που αν μη τι άλλο θέλουμε να είναι ρόλος πρωταγωνιστή. Αν μη τι άλλο, δεν χρησιμοποιούμε αφηρημένες έννοιες ή θεωρητικές έννοιες που κάποιος θεωρητικός, φιλόσοφος ή μη κάποια στιγμή στο παρελθόν μπορεί να χρησιμοποιήσει και δεν αναφερόμαστε σε ειδικά πλαίσια. Αλλά οι θεωρήσεις που ούτως ή άλλως προτείνει η φιλοσοφία αφορούν ανθρώπους, αφορούν ζωή, αφορούν εννοήσεις και ακριβώς το ίδιο είναι και η ψυχοθεραπεία. Μιλάμε για τις προσωπικές πλέον εννοήσεις που ο καθένας έχει για τον εαυτό του πρωταρχικά μες στη ζωή του. Οκ. Είπες για φάρμακα, για νέα φάρμακα.
πάμε λίγο από το θεωρητικό στο πιο πρακτικό ή τι συμβαίνει αυτόν τον καιρό, αυτά τα χρόνια στην ιατρική, στη φαρμακολογία. Ήθελα να σε ρωτήσω για τι νέο βλέπεις και συγκεκριμένα για τα ψυχεδελικά φάρμακα, που υπάρχει ειδικά στην Αμερική μεγάλο trend για τη χρήση στις διαταραχές ψυχικής υγείας ή και για ενισχυτές νοητικών λειτουργιών. Ποια είναι η άποψή σου, έχεις ακούσει, είναι trend, απλώς πιστεύεις ή είναι κάτι που θα μείνει? Ναι, ότι είναι trend είναι trend. Σε ευχαριστώ παρακαλώ για την ερώτηση, είναι ιδιαίτερα ενδιαφέρουσα. Και πολλοί κόσμος αναφέρεται και αυτοαναφέρεται σε εναλλακτικές προσεγγίσεις για να αντιμετωπίσει οτιδήποτε. Επέτρεψέ μου να σου πω ότι ούτως ή άλλως και από τη δική μου κλινική εμπειρία, αλλά το λένε και οι έρευνες αυτό, δεν έχουν όλοι οι άνθρωποι ανταπόκριση στα φάρμακα τα οποία η ψυχιατρική εντός των πρωτοκόλων και των ενδείξεων προτείνει. Και από εκεί ξεκινάει αν θες και όλο το θέμα. Δηλαδή, δεν υπάρχει ανταπόκριση στο 100% σε κάποιες ουσίες ή στο όλο το φάσμα των ουσιών, των προτινόμενων ουσιών από όλους τους ανθρώπους. Αυτό είναι το θέμα. Ουσιαστικά υπάρχει κάποιο μικρό ποσοστό που άνθρωποι δεν θα βρουν αυτό που θέλουν. Και μετά αυτοί οι άνθρωποι προφανώς το ψάχνουν και λίγο παραπάνω. Υπάρχουν πολλοί λόγοι που δεν υπάρχουν, που είναι γνωστοί σήμερα, για τους οποίους λόγους δεν υπάρχει αυτό το 100% της ανταπόκρισης. Μπορούμε να το καταλάβουμε. Αυτά τα φάρμακα όλα έχουν υπατικό μεταβολισμό. Έχουμε ένα διαφορετικό προφίλ ενεργοποίησης ή αδρανοποίησης συγκεκριμένων υπατικών ενζήμων, διαφορετικό ο καθένας μας. Σε κάποιους από εμάς που είναι ενεργοποιημένα τα ένζημα που μεταβολίζουν φάρμακα που εμείς χρησιμοποιούμε, αυτά τα φάρμακα φεύγουν πολύ πιο γρήγορα από τον οργανισμό. Απεκρίνονται, μεταβολίζονται. Οπότε δεν μπορούμε να δούμε και αποτελέσματα. Αυτός είναι ένας σημαντικός λόγος, αλλά δεν είναι ο μόνος. Το θέμα είναι ότι κάποιοι άνθρωποι δεν βλέπουν αποτελεσματικότητα δοκιμάζοντας αν τους το προτείνουν, αν το χρειαστούν, αν τους προτείνουν και κατάλληλη αγωγή, έτσι, γιατί βάζω διάφορες επιφυλάξεις τώρα. Δοκιμάζουν διάφορα. Κάποιοι άνθρωποι δεν είναι όσο ικανοποιημένοι θέλουν και μετά, αν θες, βγαίνουν και λίγο έξω από την ιατρική, έξω από αυτό που προτείνει η δυτική επιστήμη. Και εκεί μπαίνουμε, αν θες, στον κόσμο των ψυχεδελικών, γιατί αυτή τη στιγμή η επίσημη ένδειξη για κάποιο φάρμακο που να αναγνωρίζεται ως ψυχεδελικό μέσα στην ψυχιατρική δεν υπάρχει. Ναι, οκ, αλλά ξέρω άτομα π.χ. που διάσημους δηλαδή στο εξωτερικό που κάνουν π.χ. microdosing από διάφορες ουσίες με σκοπό κυρίως το ψυχολογικό ή δηλαδή δεν τους ενδιαφέρει να μπουν σε έκσταση ή να μπουν εκείνη τη στιγμή, τους ενδιαφέρει το παραπάνω, το κάτι διαφορετικό, το πάνε, ναι, δηλαδή, το προτείνουν σαν ιατρική θεραπεία. Αυτό οι διάσημοι δεν είναι σε θέση να προτείνουν ιατρική θεραπεία, είναι λίγο περίεργο αυτό. Σίγουρα. Δηλαδή, υπάρχουν άνθρωποι που έχουν περάσει ένα μεγάλο κομμάτι της ζωής τους για να μπορούν να είναι σε μια θέση να μας δώσουν και καμιά συμβουλή. Δηλαδή, θα έλεγα κυρίως να απευθυνθούμε σε αυτούς και όχι να βλέπουμε στα blogs και στα news media, στα site. Γι' αυτό ρωτάω, τι την άποψή σου. Ναι, νομίζω είναι λίγο πιο σωστό για μας δηλαδή, όχι για τίποτα άλλο. Γιατί δεν το κάνουμε για τον άνθρωπο που έχει κάνει ούτως ή άλλως τη θυσία και είναι ειδικός. Απλά για να πάρουμε λίγο περισσότερο την βοήθεια αυτής της επιστήμης, που είναι η οργανωμένη γνώση με βάση τις αποδείξεις, γιατί αυτό είναι η ιατρική. Είναι μια συνολική επιβεβαίωση με βάση αποδείξεις. Στατιστική επιστήμη είναι. Δεν υπάρχει το 100% στην ιατρική, αλλά υπάρχει το 99,9%, υπάρχει το 0,01%. Έχει διαφορά τεράστια τώρα το ένα από το άλλο. Και ουσιαστικά χρησιμοποιούμε πάρα πολλές έρευνες, με πάρα πολλά έτσι, και αυστηρά κριτήρια πάρα πολλές φορές, που κάποιοι άνθρωποι έχουν δώσει το χρόνο τους και τη ζωή τους για να καταλήξουν σε κάποια συμπεράσματα. Και αν θέλουμε το εκμεταλλευόμαστε αυτό. Τώρα, το ότι ένας διάσημος αποφάσισε εναλλακτικά να πιάσει έναν διαφορετικό δρόμο για το κάτι παραπάνω, μπράβο του. Άρα δεν έχεις δει ούτε μελέτες επίσημες για αυτό το πράγμα, ούτε... Έχουν προσπαθήσει, όχι μελέτες υπάρχουν, δεν είπα ότι δεν υπάρχουν μελέτες, απλά δεν έχει ενταχθεί σε κάποιο πρωτόκολλο κάποια τέτοια ουσία. Okay. Εντάξει. Θα ήταν και πάρα πολύ περίεργο, ξέρεις, γιατί η ψυχιατρική αφορά όλους τους ανθρώπους σε όλο τον πλανήτη. Ακόμα και αν σε μια μεριά του πλανήτη ένα περίεργο μανιτάρι χρησιμοποιείται για κάποιο λόγο ή κάτι άλλο, κάποια ουσία έτσι φυτικής ή όποιας άλλης προέλευσης χρησιμοποιείται με κάποια σκοπιμότητα, για να το αποδεχτεί η ψυχιατρική, πρέπει αυτό να μπορούν να είναι εφαρμόσιμο και από την άλλη μεριά του πλανήτη. Ναι. Δεν αλλάζει η ψυχιατρική, η ψυχοθεραπεία αλλάζει πάρα πολύ. Η ψυχιατρική είναι αφορά όλο τον πλανήτη, έτσι. Okay. Πάμε λίγο στο practice, σε αυτό δηλαδή στο δικό σου συγκεκριμένα.
Απλώς βλέπω γενικά, αν θυμάμαι καλά και στο site σου, ότι θα ήθελα να συζητήσουμε για το personal coaching και τι επιτυχάνεται σαν θεραπεία ή γιατί ένας ψυχίατρος, να το πω έτσι, εσύ που είσαι ένας γιατρός, ασχολείσαι με το κομμάτι του personal coaching που αν γράψω personal coaching στο ίντερνετ θα μου βγάλει 50 διάφορους που θέλουν να κάνουν personal coaching. Και ξέρεις, όταν πας σε κάποιον να σου κάνει personal coaching, θεωρητικά πρέπει να νιώσεις ότι ναι, μπορεί αυτός να με coachάρει. Δηλαδή να νιώσεις ότι ξέρει πράγματα για να μπορεί να με coachάρει. Άρα, γιατί εσύ έχεις επιλέξει αυτό το κομμάτι σαν το practice που κάνεις. Ένα τουλάχιστον από τα practice που κάνεις. Κοίταξε, το personal coaching, έτσι όπως το καταλαβαίνω και το έχω συζητήσει και το έχω ψάξει και λίγο, είναι αυτό το πλαίσιο συμβουλευτικής που ούτως ή άλλως ένας ειδικός ψυχικής υγείας που εφαρμόζει ψυχοθεραπείες από λίγο πολύ έχει ήδη εφαρμόσει συμβουλευτική. Δηλαδή δεν είναι κάτι το μακριά από δεν θα έλεγα την πλειοψηφία, αλλά από ένα μεγάλο κομμάτι των διαδράσεων που έχουν αρκετοί ψυχοθεραπευτές με τους ψυχοθεραπευόμενους τους ή αν αντιδράσει η ομάδα των ψυχοθεραπευτών σε αυτό που θα πω, που αρκετοί τέλος πάντων οι οποίοι βρίσκονται σε ένα πλαίσιο διαλόγου και διάδρασης με ανθρώπους που έχουν τα δικά τους ειδικά θέματα μες στη ζωή, που είναι κάπως θα βρίσκανε ωφέλιμη κάποια συμβουλή, κάποια οδηγία. Από λίγο ως πολύ αυτό το κομμάτι της συμβουλευτικής υπάρχει. Δηλαδή το κομμάτι το μη ψυχοθεραπευτικά ενταγμένο σε κάποιο πλαίσιο, σε κάποια επίσημη ψυχοθεραπευτική παρέμβαση, αυτή η πιο απλή συζήτηση, πιο απλωμένη αν θες και πιο βασισμένη στη ζωή που κάνει κάποιος, που πάλι όμως έχει βασικές αρχές, πάλι έχει συγκεκριμένες παρεμβάσεις και ουσιαστικά εγώ τι είχα υπόψη μου, να ανοίξω λίγο το φάσμα ανθρώπων που μπορούν να απευθυνθούν σε μένα, γιατί κάποιος μπορεί να μην νιώθει έτοιμος ούτε να μιλήσει απευθείας σε έναν ειδικό ψυχίατρο, που όταν λέμε ψυχίατρο μιλάμε για κάποια ψυχική διάγνωση, μιλάμε για κάτι που ίσως να έχει και κάποιο φάρμακο σαν απάντηση, που ακούγεται βαρύ και φοβερό και τρομερό για κάποιους ανθρώπους. Κάποιος μπορεί να μην έχει αποφασίσει να ασχοληθεί με το κομμάτι της ψυχοθεραπείας, που και αυτό θέλει κάποιες συγκεκριμένες αποφάσεις, γιατί κατά τα άλλα δεν υπάρχει κανένας λόγος κάποιος να χάνει το χρόνο του να μπει σε ένα ψυχοθεραπευτικό πλαίσιο αν δεν προτίθεται να το αξιοποιήσει. Το κομμάτι της συμβουλευτικής, αν θες, είναι πολύ πιο απλές ρυθμίσεις σε μια διαδραστική συζήτηση που πάλι μπορεί να έχουμε με έναν άνθρωπο, πάλι για τα θέματα που μας απασχολούν. Απλά δεν είναι ούτε το πρώτο ούτε το δεύτερο. Είναι μια άλλη παρέμβαση. Οπότε και σκοπιμότητα είχε και ουσιαστικά είναι πάλι προς την κατεύθυνση του πώς από την πλευρά μου μπορώ να βοηθήσω ανθρώπους λίγο έτσι την όποια δύσκολη περίοδο στη ζωή τους έτσι μπορεί να το χρειαστούν, λίγο να ξεμπερδευτούν, λίγο να βγουν κάποιες βασικές γραμμές, λίγο να πέσει λίγο το σύννεφο, αυτό το νέφος, αυτή η ομίχλη από διάφορα τα οποία έχουν μαζεμένα. Οκ. Λίγο για να το κάνω ένα summary. Δηλαδή, θέλω να καταλάβω ποια είναι η έννοια του personal coaching, τουλάχιστον δηλαδή όπως αυτή προσφέρεις εσύ. Είναι σε ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα, π.χ. 6 μήνες, σε ένα χρόνο, κάνουμε κάποιες συζητήσεις για να σε βοηθήσω δηλαδή σε πράγματα της ζωής σου, είναι σε βάθος 5 ετίας που γενικά σε βοηθάω σε 5 πράγματα, δηλαδή πώς να ανέβεις σαν άνθρωπος. Ποια είναι δηλαδή εν συντομία, δηλαδή θεωρείς, δηλαδή αν κάποιος σου ρωτούσε τι είναι personal, τι προσφέρει στο κομμάτι του personal coaching. Και στο personal, στο life coaching βασικά. Life coaching, συγγνώμη, life coaching, ναι. Μιλάμε τώρα για μια συμβουλευτική πάνω στο πώς κάποιος διαχειρίζεται τον εαυτό του στη ζωή του. Αντιλαμβάνεσαι ότι μπορεί να ξεκινήσει η κουβέντα από κάποια προβλήματα που έχει κάποιος στη σχέση του με έναν άνθρωπο, όταν είναι να πάρει κάποια απόφαση, όταν έχει κάποια αυτά τα περίφημα διλήμματα, όταν λειτουργεί με κάποιους όρους που είναι λίγο δυσλειτουργικοί, αυξημένες συγκρίσεις να τρέχουν στη ζωή του, πρόσωπα να του δημιουργούν προβλήματα, όρια που λείπουν. Υπάρχουν δηλαδή αναφορές που τους ή άλλως και ψυχοθεραπευτικά είναι αξιοποιήσιμες, απλά κάποιος δεν θέλει να αποδεχτεί, δεν δέχεται τον όρο ψυχοθεραπεία. Έχει μια δική του άρνηση. Δεν κάνουμε ψυχοθεραπεία, έτσι. Το διακρίνω πολύ έντονα. Απλά είναι παιδιά που θα μπορούσε κάποιος μέχρι και ψυχοθεραπευτικά να είναι πολύ ενδιαφέροντα αυτά, να τα βάλει λίγο κάτω και αναλόγως τώρα του που είναι εξειδικευμένος ο κάθε θεραπευτής να το βοηθήσει από την πλευρά της ψυχοθεραπείας. Είναι πιο ελεύθερο, αν θες, το πλαίσιο.
στη συμβουλευτική, στο life coaching, και αν ρωτήσεις διαφορετικούς life coaches θα ακούσεις διαφορετικά πράγματα. Αυτό είναι το θέμα. Και στην ίδια περιοχή να ρωτήσεις τους διπλανούς, έτσι, στην ίδια περιοχή, στην ίδια πόλη, ανθρώπους που αυτοτιτλοποιούνται life coaches, γιατί ξέρεις, δεν υπάρχει και κάποια επίσημη επαγγελματική ταυτοποίηση για αυτόν τον κλάδο. Ο καθένας μπορεί να πει ότι ανοίγει ένα γραφείο, δοκιμάζει κάτι. Να πω εγώ σαν παρατήρηση ότι φυσικά η ψυχοθεραπεία δεν είναι κάτι που πρέπει κάποιος να φοβάται. Είναι κάτι που είναι πολύ χρήσιμη, εγώ θεωρώ, σε διάφορες φάσεις ηλικίας, σε διάφορα θέματα, και ότι ναι, υπάρχουν και διάφοροι είδη ψυχοθεραπείας. Δεν είμαστε σε αυτό το podcast για να τα αναλύσουμε, αλλά υπάρχουν πολλά εργαλεία σε αυτό το κομμάτι, τουλάχιστον από αυτό, δηλαδή και από προσωπική εμπειρία που ξέρω κι εγώ. Αλλά πάμε στο life coaching και στο κομμάτι, άρα κάποιος έρχεται και έχουν θέματα, έχουν θέματα διάφορα. Ένα θέμα που θέλω να συζητήσουμε είναι π.χ. Το self-esteem, η αυτοεκτίμηση. Γιατί θεωρώ ότι, αυτό είναι προσωπική άποψη ξανά, ότι πολλοί κόσμος συνδέει την αυτοεκτίμησή του βάσει τι θα πει, τι περιμένει, τι θα πει ο άλλος ο κόσμος, ή τι θεωρεί ότι, νομίζει ο άλλος ο κόσμος για αυτόνα. Που εγώ θεωρώ ότι, εντάξει, είναι κάτι που πρέπει να το αποφύγουμε. Και το είχα και αυτό στο μυαλό μου, δηλαδή πριν βγω και κάνω podcast που, βγαίνω σε βίντεο, στην αρχή, λίγο σκεφτήκα, και τι θα πούνε, οι συνάδελφοι, τι θα πούνε ο ένας, τι θα πούνε ο άλλος. Κάποια στιγμή όμως το είπα, δεν με νοιάζει τι θα πούνε, θέλω να το κάνω, θα το κάνω. Πιστεύεις ότι είναι κάτι που συμβαίνει σε μεγάλο βαθμό του πληθυσμού, και πώς το συνδέει την αυτοεκτίμηση με εσωτερικά και εξωτερικά ερεθίσματα? Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση. Προφανώς όμως δεν είναι μόνο θέμα αυτοεκτίμησης. Εγώ θα έλεγα ότι όλη η διαδικασία του να τα βρούμε τον εαυτό μας γενικά πάσχει στην εποχή μας. Αρχής γενομένης από αυτό που λέμε αυτογνωσία, να καταλάβει κάποιος ποιος είναι, τι θέλει να ζήσει, τι δυνατότητες έχει, ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος, ο περίεργος ο άνθρωπος, μερικές φορές και ο άγνωστος άνθρωπος μέσα μας. Έρχεται μετά η αυτοεκτίμηση, γιατί χρειαζόμαστε αυτόν τον συγκεκριμένο άνθρωπο και όχι κάποιον άλλον, να τον αναγνωρίσουμε σαν σημαντικό για μας. Αυτή είναι η αυτοεκτίμηση. Δεν είναι ούτε τι λένε οι άλλοι, ούτε τι γνώμη έχουν, ούτε ποιους καταφέραμε να μαγέψουμε με τις ικανότητές μας, ή ποιους έχουμε κοντά, ποιους έχουμε μακριά, σε ποιους αρέσουμε. Αυτά είναι όλα μπερδέματα. Είναι η σχέση, ουσιαστικά εξέλιξη τη σχέση με τον εαυτό μας. Αντιλαμβανόμαστε τον εαυτό μας σαν σημαντικό, γιατί ούτως ή άλλως είναι κεντρικό πρόσωπο στη ζωή μας. Πάρα πολλές φορές όμως είναι αρκετά συχνό αυτό. Το διαπιστώνουμε και σε πάρα πολλά διαφορετικά setting και πλαίσια. Οι άνθρωποι δεν έχουν βρει τον εαυτό τους. Έχουν βρει τους άλλους ανθρώπους, έχουν αναγνωρίσει ρόλους, ανταποκρίνονται και μερικές φορές και πάρα πολύ καλά στο τι ζητάει η κοινωνία γύρω τους από αυτούς. Στο πώς να είναι εντάξει, πώς να είναι τυπικοί, πώς να έχουν και πρόοδο και εξέλιξη και επιτυχία σε οτιδήποτε με το οποίο καταπιαστούν, και συνεχίζει να λείπει ο πρωταγωνιστής. Ο πρωταγωνιστής είναι ένας σκλάβος μέσα μας σε μια τέτοια διαχείριση, ένας δούλος, ένας άνθρωπος που είναι υποχρεωμένος να ανταποκριθεί στο τι ζητάνε οι άλλοι γύρω μας από εμάς. Στο τι θέλει η κοινωνία, σε απαιτήσεις που δημιουργούνται κυρίως έξωθεν. Και όπως είπα πριν από λίγο, η αυτοεκτίμηση έρχεται είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι εξέλιξης της σχέσης που έχουμε με τον εαυτό μας. Ξεκινάει αυτή η σχέση από το να τον δούμε πρώτα, να τον αναγνωρίσουμε, να συμφιλιωθούμε, να τον αποδεχτούμε. Χρειάζεται να τον εκτιμήσουμε, είπαμε είναι σημαντικό πρόσωπο για μας. Αν θες, μετά μπορούμε να βάλουμε και άλλες παραμέτρους. Χρειάζεται αυτόν τον άνθρωπο να τον αντιληφθούμε και διαφορετικό από οποιοδήποτε άλλον. Αυτός είναι αυτοσεβασμός. Και κάθε άλλος άνθρωπος να είναι διαφορετικός από εμάς. Αυτός είναι ο σεβασμός. Ουσιαστικά σεβασμός είναι η αποδοχή διαφορετικότητας. Δεν είναι ούτε η τρόπη, ούτε ο πληθυντικός, ούτε το πώς θα είναι κοντά ή μακριά τα χέρια από τα πλευρά όταν θα φάμε, ούτε το ποιο από τα 4 πυρούνια θα χρησιμοποιήσουμε. Μπερδευόμαστε με savoir vivre, με συγκεκριμένους τρόπους, με κάτι επιφανειακό, με κάτι εξωτερικό, με κάτι που καλό θα ήταν να υπάρχει για κάποιους ανθρώπους, για κάποιους άλλους είναι και απολύτως περιττό. Σεβασμός είναι μόνο αυτή η αποδοχή διαφορετικότητας.
να μπορούμε να εννοήσουμε ότι ο κάθε άλλος άνθρωπος έχει το δικαίωμα και όχι μόνο το δικαίωμα. Το πιθανότερο είναι να είναι διαφορετικός από εμάς. Γιατί ξεκινώντας από αυτή τη διαφορετική γενετική βάση που έχουμε, αυτό το περίφημο διαφορετικό γενετικό αποτύπωμα που έχει ο καθένας μας, το DNA, αυτό το διαφορετικό που βγάζει ο καθένας μας, το αποτέλεσμα, από εκεί ξεκινάμε. Και όλοι μας μετά η ζωή είναι διαφορετική. Διαφορετικές εμπειρίες, διαφορετικοί άνθρωποι, διαφορετικά λεγόμενα, διαφορετικές θέσεις μέσα στα διαφορετικά περιβάλλοντα και διαφορετικές ερμηνείες που ο καθένας μας έχει δώσει σε όλα αυτά που έζησε. Τι ακριβώς ίδιο έχουμε με τους ανθρώπους? Τεράστια έννοια ο αυτοσεβασμός και τεράστια έννοια γενικά η έννοια του σεβασμού στις ανθρώπινες σχέσεις. Πόσο διπλανός χρειάζεται και κατά ποια έννοια απαιτεί το διπλανός ή ο κάθε διπλανός να συμφωνεί με μένα, ή να βλέπει τα πράγματα όπως τα βλέπω εγώ, ή να βλέπει τη ζωή όπως τη βλέπω εγώ. Χρειάζεται όμως να ξεκαθαρίσω το τοπίο και να βρω δίπλα μου άνθρωπο που να μπορεί να μου ταιριάξει. Αυτό είναι άλλο. Εκεί δεν τσαλακώνω ούτε το διπλανό ούτε εμένα. Ωραία. Να σου πω, θεωρώ εύκολο να σέβεσαι τους άλλους. Δηλαδή πιο εύκολο να σέβεσαι τη διαφορετικότητα. Εγώ θέλω να τονίσω και να μείνουμε να σέβεσαι τον εαυτό σου και τις επιλογές σου και να μην συνδέεσαι με το τι λένε οι άλλοι για σένα. Εγώ εκεί θεωρώ ότι βία η αυτοεκτίμηση. Και να το πάρω, να σου πω ένα παράδειγμα. Ότι ο κόσμος, γιατί είμαστε και ένα business εδώ πέρα podcast, ότι υπάρχουν, δηλαδή το δικό μου είναι ένα business podcast και ο κόσμος δηλαδή, που παρακολουθεί είναι, ξέρεις, πολλοί που είναι εργαζόμενοι, που θέλουν να γίνουν επιχειρηματίες ή να δοκιμάσουν κάτι ή να ανοίξουν, ξέρεις, το μαγαζί τους κτλ. Αλλά φοβούνται να φύγουν από το comfort zone τους, γιατί λένε τι θα πει για μένα, έστω αν αποτύχω, έστω αν δεν πάει καλά, τι θα πούνε, ξέρεις, οι φίλοι μου στο Facebook, τι θα πει ο ένας, και απλώς δεν προσπαθεί, γιατί απλώς δεν μπορεί να αποσυνδέσει, ξέρεις, και να πει ότι «ΟΚ, εγώ αυτό θέλω και ξέρεις, ό,τι και να γίνει θα γίνει». Και εγώ θα το πάρω ένα βήμα παραπάνω, ότι καταρχάς δεν ξέρουν οι άλλοι. Νομίζω ότι και ο κόσμος το μεγενθύνει και στο μυαλό του λίγο για τι θα πούν οι άλλοι. Γιατί οι άλλοι δεν τους ενδιαφέρει, να σου πω την αλήθεια, τι κάνεις εσύ τόσο πολύ. Αλλά εκεί εγώ θεωρώ το κομμάτι, και ξαναγυρνάω, πετάω την μπάλα σε σένα, ότι ο κόσμος είναι εύκολο να σέβεται τους άλλους και να λέει «Α, ναι, μπράβο ένας, μπράβο άλλος, μπορεί να είναι διαφορετικός», αλλά πάοτε σκέφτεται πολύ τι θα πει ο κόσμος για μένα. Σε βαθιά άποψη και το τοποθέτηση. Εγώ πιστεύω ότι και ο σεβασμός των άλλων ανθρώπων είναι κάτι το οποίο μπαίνει με ερώτηση. Δεν είναι τόσο διαδεδομένο, μπορεί εκεί που είσαι να είναι. Σε άλλες κουλτούρες, με άλλους ανθρώπους, και υπάρχουν και πάρα πολλά παραδείγματα, δεν υπάρχει αυτή η αναγνώριση της διαφορετικότητας, η αποδοχή της διαφορετικότητας άλλων ανθρώπων. Υπάρχει πολλή πίεση, πολλή εφαρμογή πίεσης μεταξύ των ανθρώπων στο πώς θα αλλάξουν και στο πώς θα ταιριάξουν και στο τι θα καταφέρουν. Στο δε κομμάτι τώρα της οργάνωσης αυτού του ιστορικού κόσμου, για να ξεκαθαρίσει και κάποιος τι θα κάνει, τι δεν θα κάνει, αν εμείς δεν έχουμε δώσει κάποιες απαντήσεις στον εαυτό μας, είναι πάρα πολύ εύκολο, το κάνει το μυαλό από μόνο του, να κλέψουμε απαντήσεις, να πάρουμε ιδέες, να αντιγράψουμε ή να εννοούμε τον εαυτό μας από το πώς μπορεί να φαινόμαστε απ' έξω. Γιατί όμως δεν έχουμε ήδη απαντήσει τις ερωτήσεις. Φερρυπίν, το τι θα κάνει κάποιος στη ζωή του, το πώς θα ζήσει, το προς ποια κατεύθυνση θα κινηθεί, το πόσο ρίσκο μπορεί να πάρει. Το ποιους λόγους έχει για να κάνει την οποιαδήποτε κίνηση. Φερρυπίν, μιλάς για τα επιχειρηματικά. Κάποιος είναι ένα άνοιγμα, είναι ένα ρίσκο αυτό. Το τι ρίσκο αντέχει ο καθένας να πάρει δεν έχει να κάνει με κανένα διπλανό του. Δεν έχει να κάνει ούτε με τους κοινωνικούς του κύκλους, ούτε με το τι έκανε ή δεν έκανε οποιοδήποτε γύρω του. Πώς θα το ξεκαθαρίσει ο ίδιος, πώς σκέφτεται τη ζωή του ή τι δέχεται να ρισκάρει, τι αντέχει, σε τι διαδικασίες αντέχει να μπει προκειμένου να διεκδικήσει αυτό που θέλει. Πώς θα το κάνει για τον ίδιο ή πώς θα το κάνει για τους άλλους ανθρώπους. Πώς θα το κάνει γιατί μπορεί να είναι σίγουρος για το αποτέλεσμα που ποτέ δεν μπορεί να είμαστε σίγουροι για το αποτέλεσμα, ή πόσο ανασφάλεια μπορεί να διαχειριστεί ο κάθε άνθρωπος. Πόσο άνοιγμα, αν θέλεις, μπορεί να διαχειριστεί. Κάποιοι άνθρωποι, κάποιες ιδιοσυγκρασίες, αν θες και κάποιες εκπαιδεύσεις ζωής, γιατί πάντα γράφει και μιλάει εκπαίδευση ζωής, η ζωή δηλαδή που έχουμε ζήσει και στο παρελθόν, πάντα μας επηρεάζει σε αυτό που τώρα ζούμε. Κάποιοι άνθρωποι έχουν διαφορετική. Ο καθένας, βασικά αυτό λέμε τόση ώρα, μπορεί να έχει διαφορετική διαδρομή. Δεν είναι όλοι. Δεν το έχουν όλοι εύκολο να γκρεμίσουν αυτό που χτίσαν, αυτό το περίφημο comfort zone που είπες πριν από λίγο. Έχει την έννοια του comfortable αυτό το zone. Ουσιαστικά όταν λέμε για comfort zone, λέμε για τη ζωή όπως τη μάθαμε. Όπως το μυαλό την έχει αναγνωρίσει, όπως έχουν παγιωθεί δεδομένα για μας,
ό,τι έχουμε μαζέψει από τη ζωή μας, που εννοούμε ότι εκεί μέσα, αυτή είναι η εννόηση του μυαλού, ότι επειδή δεν κουνιούνται αυτά τα που θεωρούμε εμείς δεδομένα, άσχετα αν αυτά εξελίσσονται, εμείς τα αναγνωρίζουμε ότι σαν να είναι σχεδόν στατικά, επειδή αυτά είναι στη θέση τους για μας, εμείς βολευόμαστε. Γιατί το μυαλό βασικά βολεύεται, γιατί δεν σκέφτεται, γιατί δεν χρειάζεται να απαντήσει ξανά κάποιες ερωτήσεις. Είναι όλα στη θέση τους, η λειτουργικότητα είναι διαμορφωμένη, το τι θα κάνω, το πώς θα αισθανθώ, το πώς θα λειτουργήσω, το είναι γνωστό για μένα. Αυτό υποτίθεται, όχι υποτίθεται, για το μυαλό έχει πάντα σκοπιμότητα και είναι πάντα βολικό. Η ερώτηση τώρα είναι αν αυτό βολεύει εμάς. Γιατί αν δεν βολεύει για μας, αν δεν μας ικανοποιεί δηλαδή αυτό, αν δεν δίνει απάντηση στις ανάγκες μας, το τι θέλουμε να κάνουμε με τη ζωή μας, το αν μας αρέσει η θέση μας στη ζωή, δεν θα αλλάξει από μόνο του, γιατί το μυαλό αποκλείεται να τα αλλάξει και είναι λίγο περίεργο να περιμένουμε η ζωή, η τύχη, ο χρόνος, κάποιοι άλλοι άνθρωποι να έρθουν να μας φτιάξουν τη ζωή, γιατί δεν έχουν κάποιο ειδικό ενδιαφέρον ή κάποια ειδική αρμοδιότητα. Εμείς αποφασίζουμε ότι κάτι, ακόμα και αν είναι comfortable για το μυαλό, άμα είναι βολικό για το μυαλό μας, σε εμάς αν δεν αρέσει, εμείς παίρνουμε κάποια στιγμή, όταν είναι η κατάλληλη στιγμή, παίρνουμε την πρωταρχική απόφαση να βοηθήσουμε λίγο τον εαυτό μας. Ουσιαστικά να ξεκινήσουμε με όποια παρέμβαση, με όποιο βήμα θέλουμε, να βολευτούμε κι εμείς, όχι μόνο το μυαλό μας μες στη ζωή μας. Κατά τα άλλα και το ρίσκο είναι σχετικό που μπορεί να πάρει κάποιος και ανασφάλεια μπορεί να διαχειριστεί και είναι και πολύ, πολύ διαδεδομένο να απαντάνε οι άλλοι αντί για μας, γιατί εμείς δεν έχουμε απαντήσει αρχικά εμείς με τον εαυτό μας. Αυτό κρατάω εγώ να σου πω την αλήθεια, ότι πολλές φορές από ότι μ' άρεσε αυτό που είπες, ότι πολλές φορές ακούμε τι λένε οι άλλοι και συνδεόμαστε με τη γνώμη των άλλων, γιατί απλώς δεν έχουμε απαντήσει εμείς για τον εαυτό μας τι θέλουμε και άρα αυτό το κενό καλύπτεται από τις γνώμες των άλλων. Εγώ αυτό κράτησα από την απάντησή σου και μ' άρεσε. Okay. Αλλά πρέπει να πάρουμε αποφάσεις. Έστω ότι έχουμε στόχους και πρέπει να πάρουμε... Όχι έχουμε στόχους. Όλοι έχουμε στόχους. Έχουμε και πολλούς στόχους, να σου πω στην αλήθεια. Και υπάρχει ένα quote που μ' άρεσε, που έλεγε ότι ο κόσμος υπερεκτιμά τι μπορεί να κάνει σε ένα χρόνο και δεν εκτιμά σωστά τι μπορεί να κάνει σε 10 χρόνια. Δηλαδή, όλοι νομίζουν ότι μπορεί να κάνουμε πάρα πολλά σε ένα χρόνο, αλλά δεν βάζει τον κόπο για να το κάνει σε 10 χρόνια. Η ερώτηση μου εδώ πέρα είναι πώς γινόμαστε πιο συνειδητοί στο πώς διαχειριζόμαστε τον χρόνο μας για να να ευθυγραμμίζεται αυτό βάσει τους στόχους που έχουμε στη ζωή. Θα έλεγα ότι γενικά το πεδίο του προς τα που θα κινηθούμε, τι τρέχει μέσα μας, αυτό το περίφημο, τον ποιον άνθρωπο έχουμε μέσα μας, το ποιες είναι οι ανάγκες μου σήμερα, ποιες αυτές είναι και οι δυνατότητες μου σήμερα, ποιες είναι οι διαθέσιμες επιλογές γύρω μου, είναι όλα ρευστά, είναι όλα δυναμικά. Το οποίο τι σημαίνει? Δεν σημαίνει ότι δεν μπορώ να τα απαντήσω, δεν σημαίνει ότι δεν μπορώ να τα αντιληφθώ, δεν σημαίνει ότι δεν θέλω να ασχοληθώ, να κάτσω να βρω, είπαμε, τον εαυτό μου και τη θέση μου στη ζωή, να κάτσω να προσπαθήσω να τη βελτιώσω, αλλά είναι πραγματικά δυναμικά. Και σκέψου τώρα ότι οι περισσότεροι άνθρωποι στην εποχή μας, και όχι μόνο στην εποχή μας, αλλά ειδικά στην εποχή μας, έχουμε άνθηση και την ενημέρωση και την δυνατότητα να μπορούμε να ξέρουμε πώς πάρα πολλοί άνθρωποι δίπλα μας σχεδόν λειτουργούν έτσι, γιατί ζούμε και σε μια εποχή πληροφορίας και μετάδοση πληροφορίας. Πάρα πολλοί άνθρωποι σήμερα στην εποχή μας δεν προλαβαίνουν ούτε καν να βρουν τον εαυτό τους, ούτε καν να ρωτήσουν τον εαυτό τους. Είναι πολύ έντονοι οι ρυθμοί, ζούμε υπό πολύ ανταγωνιστικές συνθήκες, αρκετοί άνθρωποι, που η επιβίωση είναι περίεργο στοίχημα, με όποιους όρους επιβίωση, που η διαβίωση έχει πάρα πολλές προκλήσεις, έχει πάρα πολλά δεδομένα μέσα. Αν θες, για κάποιους ανθρώπους υπάρχει και η εννόηση ότι είναι λίγο πολυτέλεια να κάτσουν να τα βρούνε με τον εαυτό τους, να κάτσουν να βρουν έναν άνθρωπο εκεί μέσα, έναν πρωταγωνιστή, να κάτσουν να το ρωτήσουν, να κάτσουν να δουν τι τον ενοχλεί και να κάτσουν να το φτιάξουν γιατί κάτι τον ενοχλεί. Ουσιαστικά ζούμε σε μια ένταση, πηγαίνουμε κατά την κεκτημένη, τρέχουμε γενικά πάρα πολύ, είμαστε συνήθως περισσότεροι λαχανιασμένοι μες στη ζωή, με όλες τις συνέπειες της συνεχούς κούρασης που έχουμε συσσωρεύσει και της συνεχούς προσπάθειας που κάνουμε. Και κάπου εκεί πέρα για κάποιους ανθρώπους, ενώ τρέχουν, προσπαθούν, δεν έχουμε βαφτίσει κάποιον τεμπέλη και δεν είμαστε και σε θέση να το κάνουμε, ενώ οι άνθρωποι κουράζονται πάρα πολύ, μπορεί να είναι πολύ και μακριά, να βρίσκονται και πάρα πολύ μακριά από αυτό που θα θέλουν να ζήσουν. Και ξέρεις, είναι να αποφασίσει κάποιος να δώσει στον εαυτό του τη δυνατότητα κάποια στιγμή να του αρέσει αυτό που ζει.
Τίποτα άλλο. Και ουσιαστικά δικαιώμα στην προσπάθεια είπα, έτσι. Δεν είπα να τα πετύχει. Ούτε κάπου να είναι, ούτε κάτι να πετύχει. Είναι αν θες ένας προσανατολισμός αυτός που συζητάμε τώρα. Στο πώς κάποιος θα προσανατολιστεί υπέρ του εαυτού του αυτή τη φορά και όχι υπέρ της διεκπαιρέωσης στόχων, της εικόνας που έχει από τους άλλους ανθρώπους, ούτε υπέρ των συνηθιών και των μοτίβων που έχει μαζέψει. Το μυαλό έχει παγιώσει έναν κόσμο. Εμείς θέλουμε τώρα να επικαιροποιήσουμε τα πάντα. Ή ό,τι χρειάζεται να επικαιροποιήσουμε, να το φέρουμε στο σήμερα. Δεν είναι όλα του παρελθόντος για το σήμερα. Και εμείς, η ερώτηση στον εαυτό μας είναι τι θα κρατήσω εγώ σήμερα, με τι θα ασχοληθώ. Αλλά η πρώτη ερώτηση που πρέπει να κάνει ο άνθρωπος είναι να σκεφτεί τι θέλω εγώ, τι θέλω βραχυπρόθεσμα, μακροπρόθεσμα, πώς πρέπει να το ξεκινήσει το όλο. Από τι θέλω να ζήσω. Τι θέλω να ζήσω. Ναι. Γιατί εκεί πέρα, αν θες, μένει και η μεγάλη παράμετρος ότι ζούμε μια προσωρινή διαθεσιμότητα, τουλάχιστον έτσι καταλαβαίνω εγώ τη ζωή, δεν είναι κάτι παραπάνω. Υπάρχει η έννοια της προσωρινότητας, υπάρχει και η έννοια της διαθεσιμότητας. Τη διαθεσιμότητα, αν θες, μπορούμε να την αντιληφθούμε σαν μια ποσότητα ενέργειας, σαν ένα δυναμικό που έχουμε. Η προσωρινότητα βάζει τα όρια στο χρόνο, γιατί δεν θα είμαστε εδώ και σε μερικούς αιώνες. Κάποια χρόνια ακόμα έχουμε, αρκετά ενδεχομένως, ή πολλά λίγα, ποιος ξέρει κιόλας. Δεν ξέρουμε καν πόσα έχουμε. Και ουσιαστικά τώρα η πρόκληση είναι όχι κάτι φοβερό να κάνουμε με αυτά, όχι να χαρούν οι άλλοι που ήρθαμε ή να μας δείχνουμε το δάχτυλο ή να κάνουν αγάλματα και αντριάντες με εμάς οι άλλοι άνθρωποι. Και αυτό ωραίο είναι, ενδεχομένως για κάποιους ανθρώπους, αλλά δεν είναι το νόημα, δεν ήρθαμε γι' αυτό. Ήρθαμε για να βρει ο καθένας μέσα σε αυτό το δώρο που του κάνανε, τη ζωή που του χαρίσανε, γιατί μας τη χαρίσανε, δεν τη ζητήσαμε. Αξιοποιώντας αυτό το δώρο που έχει γίνει στον καθένα μας, να βρει ο καθένας το δικό του νόημα. Να φροντίσει για την επιβίωσή του, ο άξονας της ασφάλειας, για την διαβίωσή του, ο άξονας της ικανοποίησης και για οτιδήποτε έχει νόημα για τον ίδιο. Για την ύπαρξή του, αν θες να απαντήσει και υπαρξιακές τοποθετήσεις που ο ίδιος έχει, τι στο καλό ήρθε να κάνει στη ζωή, τι είναι η ίδια η ζωή, τι είναι η κοινωνία, τι είναι οι άνθρωποι, τι είναι ο χρόνος και ό,τι μπορεί να χρειάζεται κάποιος να θέλει να απαντήσει στη ζωή του. Ουσιαστικά να δώσει και στον εαυτό του το περιθώριο να βρει αυτή τη θέση μες στη ζωή του που για αυτόν έχει κάποιο νόημα. Αντιλαμβάνεσαι, είναι ιδιαιτέρως προσωποποιημένο αυτό. Δεν έχει να κάνει με κανέναν άλλον άνθρωπο γύρω μας, δεν έχει να κάνει με καμία συλλογικότητα, με καμία πλειοψηφία ανθρώπων γύρω μας, με καμία νόρμα. Είναι δικό μας αυτό. Πάμε τώρα σε κάτι διαφορετικό. Πάμε εκτιμήσεις για το μέλλον. Δηλαδή σε πράγματα που εφάπτονται των επιστημών σου. Θα ξεκινάει να μιλήσουμε για την Neuralink, που είναι η εταιρεία του Elon Musk που βάζει ένα τσιπάκι σε εγκεφάλους, που αυτό το τσιπάκι λαμβάνει ηλεκτρικά σήματα τον εγκέφαλο, που τα στέλνει, επικοινωνεί δηλαδή με τον εγκέφαλο και μέσω ένα μικρού network μπορεί να επικοινωνήσει με έναν υπολογιστή. Μπορεί ο κόσμος να το φανταστεί σαν ένα USB, πώς βάζουμε ένα USB στον υπολογιστή, βάζουν ένα USB, δηλαδή εμφυτεύουν ένα εμφύτευμα, βάζουν στον εγκέφαλο και αυτό το κάνουν τώρα αυτή τη στιγμή σε άτομα που έχουν αναπηρίες, που πήραν FDA approval για αυτό το πράγμα. Το αποτέλεσμα ποιο είναι? Ότι μπορείς με αυτό να επικοινωνείς με τον υπολογιστή γύρω στις 500 φορές πιο γρήγορα. Δηλαδή, να γράφεις με το πληκτρολόγιο. Δηλαδή, από το πληκτρολόγιο μπορείς να επικοινωνήσεις 500 φορές πιο γρήγορα. Γιατί αυτή τη στιγμή με τον υπολογιστή του δίνεις μια εντολή, εκτελεί ούτε σε δευτερόλεπτα, σε 10 του δευτερολέπτου την εντολή την εκτελεί ο υπολογιστής, μετά περιμένει να τελειώσει το κουτου γράφεις εσύ. Ξανά εκτελεί αυτός. Δηλαδή υπάρχει μεγάλα κενά. Θεωρητικά με αυτό θα αλλάξει. Και δεν είναι επιστημονική φαντασία. Το άκουγα ο Elon Musk το έλεγε στο podcast, σε ένα podcast που έκανε πριν 1 μήνα, 2 μήνες. Δηλαδή τα έλεγε αυτά τα πράγματα. Δεν τα διάβασα από ένα άρθρο. Άρα βλέπουμε ένα μέλλον που θα υπάρχει μια μεγάλη επικοινωνία σε μεγαλύτερες ταχύτητες με τον υπολογιστή. Ποια είναι η άποψή σου και πώς θεωρείς αυτό θα επηρεάσει και την κοινωνία και τι αποτελέσματα θεωρητικά πιστεύεις θα έχει?
Ο ιδρυτής της εταιρείας μπορεί να παρουσιάζει τα πράγματα έτσι ίσως λίγο πιο αισιόδοξα, γιατί έχει και ένα αισιόδοξο προφίλ. Ας το αναφέρουμε και αυτό έτσι κάπου να υπάρχει. Έχει αισιόδοξο, έχει κάνει πολλά πράγματα. Εντάξει, μπορεί να είναι όποιος είναι. Αδιαφυσβήτητα. Αυτό ούτε ερώτηση. Αλλά γενικά είναι του θετικού, ας πούμε, θετικό τρόπο. Και καλά κάνει. Γιατί εντάξει, έτσι και νόημα η ζωή. Τα βλέπουμε αρνητικά δεν έχει κάνει. Δεν θα ξεκινούσε τίποτα αν δεν είχε μια θετική. Ναι, μα έχει στο μυαλό, έχει φτάσει στο τέλος. Οπότε αυτό είναι πολύ θετική πρωτοβουλία και προφανώς για να έχει πάρει και το approval από το FDA, προφανώς κάτι δίνει και προφανώς υπάρχουν και μελέτες που το υποστηρίζουν αυτό και προφανώς βοηθάει και είναι και γνωστή εταιρεία και γνωστά τα αποτελέσματα. Οπότε κάτι υπάρχει εκεί πέρα. Ξέρεις, το καπνός χωρίς φωτιά που λέμε, προφανώς υπάρχει λόγος να γίνεται και αναφορά στην πρωτοβουλία αυτής της εταιρείας που δεν είναι η μόνη. Έχει πάρα πολλές πρωτοβουλίες. Μπαίνουν τα τσιπάκια στον κόσμο του, να αρχίζουν να έχουν άμεση διάδραση, γίνονται πρωτόκολλα, μερικές φορές επίσημα, άλλες φορές έτσι, ίσως λίγο πιο. Δεν έχουν πάρει ακόμα τις εγκρίσεις τους, προσπάθειες εμφύτευσης και τη σύνδεση ουσιαστικά δικών μας αισθημάτων, ανθρωπίνων επινοήσεων δηλαδή, με φυσικά δημιουργήματα που είναι ο εγκέφαλός μας. Και έχουμε δει και αποτελέσματα, απλά ίσως δεν έχει μεγαλώσει πολύ η κλίμακα αυτή τη στιγμή. Δηλαδή είναι μετρημένες περιπτώσεις. Που ξέρεις, στην ιατρική θέλουμε επιβεβαιώσεις επιβεβαιώσεων για να μπορούμε να πούμε ότι καταλήγουμε στο ότι κάτι όντως παίρνει μια θέση σε ένα πρωτόκολλο που λέγαμε πριν από λίγο. Εγώ θα θεωρώ ότι ο ρυθμός έχει ανέβει, δηλαδή με την τεχνολογία και τι αντίκτυπο υπάρχει στον κόσμο. Δηλαδή ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει η εξυπνάδα ή όχι εξυπνάδα, η επεξεργασία as a service, δηλαδή να πω το πιο απλό παράδειγμα, το ChatGPT που αυτή τη στιγμή βγάζει αποτελέσματα που όχι πριν 10 χρόνια, πριν 5 χρόνια ήταν επιστημονική φαντασία. Αυτό εγώ δεν μπορώ να συνειδητοποιήσω. Ότι πια θεωρούμε το ChatGPT, το θεωρούμε Ξέρεις, υπάρχει. Πριν 5 χρόνια αυτό το πράγμα δεν μπορούσαμε να το διανοηθούμε ότι θα μπορεί να γίνει. Δηλαδή να δίνει τέτοιους ίδιους απαντήσεις και τέτοια αποτελέσματα. Και πια το θεωρούμε τώρα, ξέρεις, ότι είναι σαν να ήταν πάντοτε εδώ πέρα. Που αυτό λίγο με εκπλήσει στον κόσμο. Αλλά δηλαδή βλέπουμε ότι αυτή τη στιγμή ανεβαίνει με σημαντικούς ρυθμούς η ταχύτητα και βελτιώνεται και ναι, βλέπεις εσύ κίνδυνο ή και σε διάφορα επαγγέλματα. Παραδείγματος χάρη, εδώ που είμαι στο Λουξεμβούργο έχουμε access στο ChatGPT το advanced με τη φωνή που είναι σαν να μιλάς με άνθρωπο. Δηλαδή μπορείς πολύ εύκολα να σκεφτείς ότι αυτό μπορεί ένα εξειδικευμένο τέτοιο δηλαδή language model να είναι ένας ψυχολόγος, μπορεί να είναι ένας life coach και μπορεί να το κάνει αυτή τη στιγμή, θεωρώ, όχι με τα ίδια αποτελέσματα, αλλά πηγαίνει προς τα εκεί. Βλέπεις εσύ ότι υπάρχει κίνδυνος και ποιον βλέπεις τον αντίκτυπο αυτής της εξέλιξης? Κοίτα, νομίζω ότι έχει πάρα πολύ να κάνει με τη διαχείριση από την πλευρά των ανθρώπων αυτό. Εξελίσσουμε ένα εργαλείο το οποίο είναι ιδιαίτερα δυνατό. Έχει πάρα πολύ δυναμική προς όποιο πεδίο σχεδόν μπορούμε να φανταστούμε θα έχει δυναμική και επέκταση. Θα αλλάξουν αν θες και οι θέσεις μας μες στην κοινωνία, γιατί πάρα πολλές από αυτές τις θέσεις θα αντικατασταθούμε, θα υποκατασταθούμε, θα συμπληρωθούμε, θα ενισχυθούμε. Μπορεί να μην χρειαζόμαστε σε διάφορες θέσεις μες στην κοινωνία. Θα αναπροσαρμοστεί αν θες και λίγο ποια είναι η ρόλη μας, ας πούμε, τι ακριβώς θα προσφέρουμε εμείς στη διαδικασία. Συνεχίζω τώρα να κάνω μια αναφορά. Σκέψω ότι σε κάποιες αναφορές επιστημονικής φαντασίας εμείς γινόμασταν απλά με κάποιες μπαταρίες βιολογικής ενέργειας, την οποία τη χρησιμοποιούσε το σύστημα γιατί όλα τα άλλα τα έκανε πολύ πιο γρήγορα και δεν είχε τίποτα άλλο να κάνει με εμάς. Δεν θα έλεγα ότι απαραίτητα θα συμβεί κάτι τέτοιο. Σου λέω δεν είμαι εδώ πέρα για να κινδυνολογήσω κατά καμία έννοια, αλλά πραγματικά νιώθω ότι αυτή τη στιγμή εξελίσσεται κάτι πάρα πολύ δυνατό που δεν θα είναι δύσκολο να φανταστεί, σου λέω κάποιος, ότι σε λίγο μπορεί να ξεπεράσει δυνατότητες που έχει ένας μεμονωμένος άνθρωπος. Κάθες μετά και είναι και θέμα μετά λίγο χρόνου να ξεπεράσει και συλλογικά τη δυνατότητα και τη δυναμική που έχουν συνολικά οι άνθρωποι, που αυτή τη στιγμή νιώθω ότι δεν υπάρχει κανένας κανόνας. Αυτή τη στιγμή όποια εταιρεία ξεκινήσει, όποια πρωτοβουλία, όποια εταιρεία έχει ήδη ξεκινήσει, όποια εταιρεία προχωράει προς την κατεύθυνση του να φτιάξει αυτά τα έξυπνα συστήματα
και αυτή την τεχνητή έκδοση νοημοσύνης, αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει κάποιος κανόνας. Κανένας όμως. Δηλαδή υπάρχουν κανονιστικά πλαίσια, υπάρχουν προτάσεις, υπάρχουν συζητήσεις, ναι. Αλλά αυτή τη στιγμή ανεξέλεγκτα κάποιος μπορεί να προτείνει το οτιδήποτε στο έδαφος της τεχνητής νοημοσύνης. Άρα για ποιο κανόνα μιλάμε? Υπάρχουν ούτως ή άλλως προχωράμε και όχι μόνο προς το πεδίο της τεχνητής νοημοσύνης, προχωράμε γενικά τεχνολογικά. Έχουν εμφανιστεί εκδόσεις ανθρωπόμορφων δημιουργημάτων του ανθρώπου με τη μορφή, την εξωτερική εμφάνιση που έχουν οι άνθρωποι. Έχουν εμφανιστεί ρομπότ, έχουν εμφανιστεί πάρα πολλές εφαρμογές. Έχουν γεμίσει η ζωή μας με εφαρμογές και με προτάσεις πώς θα βρούμε λύσεις σε αυτά που έχουμε να κάνουμε. Σου λέω, νιώθω ότι σε λίγο απλά θα είμαστε ένας περίεργος boomer, ας το πούμε έτσι, κρίκος στην όλη διαδικασία. Θα είμαστε υπαλλοί από τους οποίους κάτι ξεκίνησε, αλλά πλέον δεν θα έχουμε να κάνουμε με το πόσο ούτως ή άλλως αυτά θα τρέχουν από μόνα τους και θα τα κοιτάμε και με δέος καμιά φορά, έτσι, χωρίς να μπορούμε όχι να τα ελέγξουμε, ούτε καν να επιδράσουμε εκεί πέρα. Και ενώ ξεκινάνε όλα για όφελός μας, σκέφτομαι σε αυτή τη διαδικασία είμαστε τώρα, σύντομα θα λέμε πώς θα προστατευτούμε από αυτό και πώς να προασπίσουμε κάποια δικαιώματά μας έναντι αυτού. Το άκουσα εγώ προχθές αυτό, ότι δεν θυμάμαι το όνομά του, που είχε κάνει από τα πρώτα LLMs, ότι έλεγε ότι θεωρεί ότι θα χρειαστεί στο μέλλον κάτι σαν το Geneva Convention, δηλαδή, που αυτό γίνεται μετά από ατύχημα. Δηλαδή γίνεται το ατύχημα και μετά έρχονται όλοι και λένε «ΟΚ, πρέπει να το ρυθμίσουμε κάπως αυτό το πράγμα». Και έλεγε ότι ναι, θεωρεί ότι θα γίνει αυτό και άρα θεωρεί ότι θα έρθει και ένα ατύχημα. Τώρα δεν ξέρω τι ατύχημα, ούτε εγώ κινδυνολογώ, αλλά μεταφέρω αυτό που είπε αυτός που είχε κάνει, δηλαδή, που είναι δηλαδή μέσα που βλέπει καλύτερα πόσο γρήγορα αναπτύσσεται κάποιες τεχνολογίες. Αυτό. Εγώ να σου πω δεν είμαι expert στο πεδίο, έτσι. Ναι. Και εγώ θεωρώ απλώς ότι βάσει με αυτά τα αποτελέσματα που παίρνω από LLMs, από Large Language Models, θεωρώ ότι σε 5 χρόνια, δεν ξέρω, σε 3-5 χρόνια τα πράγματα θα είναι τελείως διαφορετικά. Και αυτό λίγο με εκπλήσει. Νιώθω πώς ήμασταν εμείς, ξέρεις, όταν ήμασταν 15 ή 20 με το ίντερνετ, που ξέρεις, δεν μπορούσαμε να καταλάβουμε ακριβώς τι επίδραση θα έχει το ίντερνετ. Οι γονείς μας τουλάχιστον δεν μπορούσαν να το καταλάβουν και τελικά είχε μια τεράστια επίδραση. Μιλάμε για εγώ θεωρώ ότι είμαστε στο ίδιο φαινόμενο. Ότι θα υπάρχουν τα πράγματα, θα αλλάξουν πάρα πολύ στο μέλλον και θα δούμε πώς θα είναι. Δηλαδή ότι θα είναι ο πλανήτης κάποια κουμπάκια, ας πούμε, απλά όχι για να το καταστρέψουμε, που και σήμερα μπορεί να είναι αυτό έτσι διαθέσιμο, απλά για να διαχειριστούμε σχεδόν τα πάντα. Πού να πάνε τα ανθρώπινα δυναμικά, οι μάζες ανθρώπων, οι πληθυσμοί, πώς να νιώσουν, πώς να λειτουργήσουν, τι να φοβηθούν, από πού να φύγουν, προς τα πού να προσελκυθούν. Θα είμαστε λίγο πιόνια στην όλη διαδικασία. Δηλαδή, νιώθω. Πρώτον, υπάρχει κάποιο κοινό αποδεκτό, πιστεύω, που εσύ διαφωνείς. Κοίτα, γενικά εγώ με την έννοια του πιστεύω. Με τις πίστεις λίγο τα βάζω, γιατί ξέρεις, πολλές φορές αυτές οι πίστεις είναι κάτι ακλόνητο η πίστη, έτσι. Η πίστη δεν έχει επιχείρημα, η πίστη δεν έχει καμία απόδειξη, δεν υπάρχει λόγος που κάποιος κάτι πιστεύει, έτσι θέλει και το πιστεύει και έχει και το δικαίωμα να το πιστεύει. Γενικά με το τι πιστεύουμε, πιστεύω ότι χρειάζεται λίγο μερικές φορές να τα βάλουμε, γιατί χτίζει ένα έδαφος αυτή η πίστη προς οποιαδήποτε κατεύθυνση, το οποίο είναι αδιαπραγμάτευτο από εμάς, είναι μη διαπραγματεύσιμο, είναι εκεί, είναι κάτι χτισμένο, okay. Μπορεί να βάζει όμως και πάρα πολλά όρια και στην αντίληψή μας και στη διαχειριστική δυνατότητα που έχουμε. Οπότε θα έλεγα ότι κάποιο κοινό πιστεύω που θα ήθελα να κλονίσω είναι ότι γενικά το για ποιο λόγο αυτό το αρκετά διαδεδομένο πιστεύω που έχουν όλοι, ότι χρειάζονται κάπου να πιστεύουν. Και ότι δημιουργούνται έτσι με βάση, σε αναφορά του τι πιστεύει ο καθένας, αυτά τα διαφορετικά εδάφη. Και τώρα, αν θες, αυτό δεν είναι τόσο θεωρητική συζήτηση. Αφορά και πιστεύω που έχουν να κάνουν με θρησκείες και βλέπεις τι γίνεται στον κόσμο γύρω μας, με το τι πιστεύει ο καθένας ότι είναι το σωστό και το τι πιστεύει ότι είναι το λάθος. Με πιστεύω που έχουν να κάνουν με ομάδες, ουσιαστικά με ομαδοποιήσεις ανθρώπων, με τα έθνη. Βλέπεις πώς σκοτώνονται οι άνθρωποι μεταξύ τους γιατί απλά πιστεύουν κάτι άλλο, γιατί έτυχε να γεννηθούν από τη μία μεριά του συνόρου και όχι από την άλλη. Τώρα, παρεπτόντως να βάλω και ένα αστερίσκο, εφόσον μιλάμε για αυτή τη μαγική λέξη πιστεύω, υπάρχει και η πίστη στον εαυτό, η οποία δεν είναι μια πίστη που θα έλεγα ότι είναι τοξική.
Χρειαζόμαστε μια πεποίθηση, μια πίστη, την αγνωστή αυτοπεποίθηση, που είναι πίστη η αυτοπεποίθηση, ότι έχουμε το δικαίωμα να διεκδικήσουμε αυτά που θέλουμε στη ζωή μας. Υπάρχει κάτι που θες να μοιραστείς ασχολείσαι με κάτι ιδιαίτερο αυτή την περίοδο και πού μπορεί να σε βρει ο κόσμος για περισσότερες πληροφορίες? Σας ευχαριστώ για την ερώτηση. Ούτως ή άλλως είχαμε πει, ξεκίνησε έτσι και η ερώτηση, ότι έχω το ιατρείο μου, η φυσική έδρα του ιατρείου μου είναι στη Θεσσαλονίκη, αλλά οι διαδράσεις με ανθρώπους δεν περιορίζονται μόνο σε αυτούς που ζουν στη Θεσσαλονίκη. Το διαδίκτυο είναι φίλος μας, το χρησιμοποιούμε. Αλλά αυτό που κυρίως κάνω αυτή την περίοδο είναι να ανοίξω λίγο την κλίμακα, να αυξήσω λίγο την κλίμακα των ανθρώπων με τους οποίους έχω διάδραση. Οπότε φτιάχνω πάρα πολλά βίντεο με κάποιες οδηγίες, με κάποιες σκέψεις, απλές οδηγίες. Όχι κάτι δύσκολο και κάτι πολύπλοκο, γιατί δεν με ενδιαφέρουν τα πολύπλοκα. Αν κάποιος το παρουσιάζει πολύπλοκα, μάλλον δεν το έχει καταλάβει. Προσπαθώ να απλοποιήσω όσο μπορώ αυτά που θέλω να πω, σαν αφορά με πάρα πολύ δημοφιλή και κοινά προβλήματα που έχουμε, διαχειριστικές προκλήσεις που έχουμε, οδηγίες για να βελτιώσουμε τη ζωή μας μέσα από το YouTube, το κανάλι μου στο YouTube, και έχω ήδη κάνει κάποιες προτάσεις και φτιάχνω και τις επόμενες για κάποια online μαθηματάκια που ετοιμάζω, αυτά τα online courses. Το πρώτο ήταν πάνω στις σχέσεις και τώρα ετοιμάζω ένα επόμενο πάνω στο άγχος και ελπίζω σύντομα να είναι και διαθέσιμο. Πάνω στο πώς θα το ξεχάσουμε το άγχος. Με αυτά ασχολούμαι, κάποια βιβλία γράφω. Χρήσιμο αυτό, πώς θα ξεπεράσω το άγχος. Να σε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να σε καλά και ναι, θα είμαστε στην επικοινωνία, αν χρειαστεί. Να σε καλά.